Οι αλήθειες πίσω από τις μικρές επιχειρήσεις. Πλάκα από πέρσι θυμάμαι που το έλεγες. Από τη μέρα που γεννήθηκα. Περιμένουμε εδώ πέρα το κοινό, έχει γράψει σχόλια στο YouTube που είναι το post. Εντάξει, βέβαια είναι θαυμάζει, όλος έχει παραλάβει. Ισχύει. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Craft in Athens. Είμαι εδώ με την Παυλίνα ή αλλιώς Pav Creations. Σωστά. Πολύ σωστά. Στο δεύτερο επεισόδιο, το οποίο άργησε λίγο για να βγει. Είχαμε κάποιες τεχνικές δυσκολίες, αλλά δεν πειράζει. Καλή αργά παρά ποτέ. Έτσι. Τέλεια. Πώς νιώθεις? Νιώθω πάρα πολύ ωραία. Χαίρομαι γι' αυτό. Έτοιμη? Είμαι έτοιμη. Είσαι έτοιμη? Είμαι έτοιμη. Πόσο έτοιμη? Πολύ έτοιμη. Πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε. Θέλω λοιπόν να μας πεις λίγα πράγματα για σένα. Ποια είσαι και τι κάνεις. Λοιπόν, εγώ είμαι η Παυλίνα. Ή αλλιώς Pav Creations. Φτιάχνω κοσμήματα. Κυρίως από ασήμι 925 και κάποια από χρυσό 14-18 καράτια. Η αλήθεια είναι ότι η ύπαρξή μου είναι αρκετά προσανατολισμένη γύρω από το επάγγελμά μου και αυτό δεν έχει συμβεί τυχαία, γιατί το επάγγελμα αυτό το επέλεξα, δεν με επέλεξε ακριβώς. Okay. Είναι ένα επάγγελμα που με εκφράζει πάρα πολύ, γιατί ουσιαστικά μπορώ να διοχετεύσω όλη μου τη δημιουργικότητα σε αυτό. Και γενικά σαν άνθρωπος, πέρα από το ότι είμαι αρκετά δημιουργική και καλλιτεχνική, ανέκαθεν μου άρεσε να χρησιμοποιώ τα χέρια μου και να κατασκευάζω πραγματάκια, είτε να κατασκευάζω είτε να επισκευάζω. Γενικά μου άρεσε να τα χρησιμοποιώ πολύ. Και μου αρέσουν πάρα πολύ οι νέες εμπειρίες, οι εναλλαγές, όχι στους ανθρώπους, αλλά στα μέρη, στις εμπειρίες, στις γεύσεις, σε όλα αυτά. Και έτσι μέσα από τη δουλειά μου μπορώ και το καταφέρνω αυτό το πράγμα σε αρκετά καλό βαθμό. Πολύ ωραίο αυτό. Ναι. Ουσιαστικά χρησιμοποιώ τα χέρια μου και τη φαντασία μου και τη δημιουργικότητα που έχω μέσα μου για να παράξω ένα αποτέλεσμα το οποίο είναι τέχνη, αλλά είναι και παράλληλα κάτι χρηστικό. Δεν είναι... Είναι κάτι που το χρησιμοποιεί κάποιος άνθρωπος στην καθημερινότητά του και ομορφαίνει την εμφάνισή του και την ύπαρξή του. Ισχύει, πάντως σίγουρα είναι και τέχνη. Δηλαδή, ναι, κανείς δεν μπορεί να πει ότι δεν είναι τέχνη. Ναι, πιστεύω ότι είναι. Εντάσσεται στα πλαίσια της τέχνης. Από τη στιγμή που υπάρχει σχεδιασμός, ναι, έχεις δίκιο. Είναι τέχνη. Ωραία. Τώρα θέλω να μας πεις πώς και πότε ξεκίνησες, δηλαδή πώς πήρες αυτή την απόφαση. Ήσουν 18 και λες τι θα κάνω στη ζωή μου, θα κάνω αυτό, ή κάπως στην πορεία? Λοιπόν, αυτή είναι μια πολύ αγαπημένη μου ιστορία. Οκ, τέλεια. Δεν ήμουν 18 και είπα αυτό θα κάνω. Εγώ σπούδαζα ναυπηγός στο Πολυτεχνείο, που ήταν ένα κεφάλαιο της ζωής μου που δεν το συμπαθούσα πολύ, γιατί ανέκαθεν καταλάβαινα ότι αυτό δεν μου ταιριάζει. Αλλά ωστόσο, επειδή δεν ήξερα τι θέλω να κάνω, λέω ότι από το να αρχίσω να κάνω random επαγγέλματα και να έχω φτάσει σε ένα σημείο που να χρειάζομαι μια σταθερή δουλειά, που δεν ξέρω, κάτι να μου προσφέρει σε αυτή τη ζωή, ας το βγάλω. Το έβγαλα λοιπόν. Για καλή μου τύχη όμως και καλή τύχη της ανθρωπότητας, πήρα το πτυχίο μου όταν ήταν το πρώτο lockdown. Δηλαδή, κυριολεκτικά το έδωσα και την πτυχιακή μου online, γιατί υπήρχε ο COVID και όλα αυτά. Εγώ λοιπόν καθ' όλη τη διάρκεια της καραντίνας είχα καταλάβει ότι είναι η ευκαιρία μου να κάνω κάτι άλλο. Όμως μέσα στην καραντίνα, παρόλο που ήθελα πάρα πολύ να ασχοληθώ με κάτι σχετικό με τα κοσμήματα, θεώρησα ότι θα ήταν αρκετά δύσκολο να αρχίσω να παραγγέλνω πράγματα τα οποία δεν τα έχω δει και να αρχίσω να φτιάχνω randomly μέσα στο σπίτι μου, γιατί δεν ήξερα την ποιότητα, δεν ήξερα τίποτα. Οπότε σε εκείνη τη φάση
θεώρησα ότι κάτι low cost και αρκετά εφικτό και εύκολο να το κάνω θα ήταν να ζωγραφίζω. Και αυτό έκανα στην καραντίνα. Όταν όμως ανοίξαν τα μαγαζιά, θυμάμαι ότι την πρώτη μέρα που είχαν ανοίξει, εγώ απλά πήγα και πήρα διάφορα εξαρτήματα σχετικά με τα κοσμήματα, που τότε εντάξει δεν είχα γνώσεις αρκετές, οπότε κυρίως έπαιρνα χάντρες στην αρχή και τους ακροδέκτες, όλα τα εξαρτήματα για να δέσω ουσιαστικά τα κοσμήματα. Small tips αυτό, ανέκαθεν. Small tip. Ανέκαθεν, αν κάποιος με ρώταγε πώς φαντάζομαι τον εαυτό μου σε κάποια χρόνια, έλεγα ότι εγώ τον φαντάζομαι να έχω ένα μαγαζί με κοσμήματα σε νησί. Οκ. Ανεξάρτητα το τι έκανα. Αυτό πολύ ωραίο εντωμεταξύ. Είναι πολύ ωραίο. Δεν ξέρω αν αυτή τη στιγμή όντως με φαντάζομαι σε αυτό το σημείο, αλλά τα κοσμήματα υπάρχουν ακόμη. Σημαντικό. Ναι. Επίσης, δεύτερο small tip είναι ότι... Δεύτερο. Το ένα είναι ότι με φανταζόμουν να έχω κοσμήματα σε νησί, μαγαζί με κοσμήματα σε νησί, και το δεύτερο είναι ότι ανέκαθεν φρόντιζα πάρα πολύ την ποιότητα των κοσμημάτων τα οποία αγόραζα. Δηλαδή, με θυμάμαι πάντα να έχω πόρους με τα δαχτυλίδια και να λέω ότι θα πάρω ασημένια. Εντάξει, χρυσά μπορεί να μην έπαιρνα γιατί, είναι και άλλο το κόστος τους ή άλλους, αλλά έπαιρνα πάντα ασημένια γιατί δεν ήθελα. Το πρόβλημα μου ήταν ότι δεν ήθελα να πηγαίνω σε μπάνια μαγαζιών και να τα βγάζω για να μην μαυρίσουν. Οπότε ήθελα να τα πλένω και να μην με νοιάζει. Περίεργο κίνητρο. Το να μην μαυρίζουνε. Το να αγοράζεις ασημένια δαχτυλίδια για να μην τα βγάζεις στο μπάνιο μαγαζιών. Ναι, ισχύει αυτό που λες. Γιατί όμως κάποτε είχα πάρει κάποιο ψεύτικο προφανώς και το είχα χάσει. Το είχα ξεχάσει εκεί πέρα. Οπότε δεν ήθελα να μου συμβαίνει. Επομένως, αυτό το αναφέρω γιατί ουσιαστικά το ότι δεν συμπαθούσα τις σπουδές μου, συνδυαστικά με το ότι το όνειρό μου ήταν να ασχοληθώ με κάποιο τρόπο με τα κοσμήματα και είχα και αγάπη στο να φροντίζω την ποιότητα των κοσμημάτων, νομίζω ότι αυτά τα τρία με οδήγησαν στο να ξεκινήσω να ασχολούμαι με το κόσμο. Έτσι λοιπόν ξεκίνησα στην αρχή, όπως είπα, με τις χάντρες σιγά σιγά. Πάρα πολύ γρήγορα όμως σκεφτόμουν ότι αυτό είναι κάτι που με περιορίζει πάρα πολύ. Δηλαδή, ναι, μεν μου άρεσε να φτιάχνω κοσμήματα από χαντρούλες, αλλά εγώ ήθελα να δώσω μορφή στο κόσμημα. Ήθελα να έχουν καμπύλες, να φαντάζομαι κάτι και να το βλέπω μπροστά μου. Και όχι απλά να χρησιμοποιώ εξαρτήματα, αλλά εγώ να φτιάχνω την ουσία και το σύνολο του κοσμήματος. Έτσι λοιπόν, ουσιαστικά τώρα βρισκόμαστε στο 2020. 4 χρόνια. Ναι. Το κάνεις αυτό 4 χρόνια. Ναι και όχι, θα σου πω γιατί. Γιατί ξεκίνησα ουσιαστικά στα μέσα του 2020 με τις χάντρες. Τον Οκτώβρη του 2020 βρέθηκα λίγο τυχαία, θα πω, σε ένα εργαστήριο, όπου εκεί κάθισα 5 μήνες. Για μένα αυτή η εμπειρία είναι σαν ένα μικρό θαύμα στη ζωή μου, γιατί πήρα τόση πολύ γνώση μαζεμένη. Ήμουνα τόσο πολύ εκεί ακριβώς που ήθελα και ήρθε κυριολεκτικά από το πουθενά. Δηλαδή, πώς να το πω, ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία στα κοσμήματα και ήταν μια γνωριμία, μια άσχετης γνωριμίας, δηλαδή μια... Είναι... Αυτό εντάσσεται νομίζω σε αυτά που λέμε για το πόσο τυχαία και όχι τυχαία τελικά είναι κάποια πράγματα στη ζωή. Γιατί εγώ το πιστεύω αυτό γενικά. Ότι και εγώ το πιστεύω. Δεν είναι πολύ τυχαία κάπου. Όταν θέλεις κάτι, κάπως πιστεύω ότι λίγο το σύμπαν συνομωτεί και βάζει λίγο έτσι το χεράκι του. Κοίταξε, το πιστεύω. Δεν ξέρω αν είναι θέμα σύμπαντος ή θέμα πραγματικά δικής μας θέλησης. Ναι, το ακούω. Ή και τα δύο. Το ακούω. Ωστόσο αυτό συνέβη, ήμουν λοιπόν εκεί πέρα 5 μήνες και γιατί είπα ότι ναι μεν είναι 4 χρόνια αλλά και δεν είναι, γιατί ουσιαστικά εγώ τον Οκτώβρη του 2020 πρώτα έμαθα πώς είναι το ασίμι, να το βλέπω, να το πιάνω, να το λιμάρω, να το κόβω. Δεν είχα ιδέα. Οπότε ουσιαστικά πλέον από το 2021 μπορώ να πω ότι επίσημα ξεκίνησα να έχω τη δική μου συλλογή πια, τη δική μου πελατεία. Αυτό ήταν κάτι που χτίστηκε και έφτασα σε ένα σημείο περίπου στα μέσα του 2021 να πω ότι φυσικά δεν έχω κατακτήσει όλη τη γνώση σχετικά με τα κοσμήματα και ίσως ποτέ να μην το καταφέρω, γιατί όσο ζεις μαθαίνεις ούτως ή άλλως. Αλλά έφτασα τότε να πω ότι έχω κάποιες πολύ καλές βάσεις που μπορώ πλέον να υφίσταμαι και μόνη μου απέναντι σε όλο αυτό. Και έτσι λοιπόν
τον Ιούνιο του 2021 έφυγα από εκείνο το εργαστήριο και έφτιαξα το δικό μου εργαστήριο, εντελώς το δικό μου, δηλαδή πήρα τα μηχανήματα, με θυμάμαι που ας πούμε πήγαινα και έψαχνα όλα τα μαγαζιά με όλα τα μηχανήματα, τι θα πάρω, τι είναι αυτό που πρωτίστως μου χρειάζεται, γιατί φυσικά δεν μπορούσα να τα πάρω όλα με τη μία. Τα παίρνω σιγά σιγά τα πιο απαραίτητα και μετά τα λιγότερο απαραίτητα. Φαντάζομαι υπάρχει και το κόστος. Ναι. Το οποίο μάλλον είναι λίγο μεγάλο. Είναι. Όπως αντιλαμβάνομαι. Και είναι λογικό. Βασικά. Ναι. Okay. Έτσι λοιπόν ξεκίνησα και αυτό είναι κάτι το οποίο εξελίσσεται διαρκώς. Δηλαδή, πέρα από το κομμάτι του εργαστηρίου που ασχολούμαι και τα φτιάχνω από το μηδέν όλα τα κοσμήματα, στην πορεία έκανα και κάποια σεμινάρια σχεδιασμού κοσμήματος σε υπολογιστή. Οπότε τώρα και φτιάχνω από το μηδέν και σχεδιάζω κοσμήματα σε υπολογιστή που τυπώνονται 3D. Που η αλήθεια είναι ότι εγώ λόγω των σπουδών μου είχα κάποια ιδέα, πολύ καλή βασικά ιδέα σχετικά με το 3D και είχαμε κάνει και σχέδιο στη σχολή μου, μηχανολογικό βέβαια, αλλά είχα καλή αίσθηση του 3D και του χτισήματος επιφανειών, οπότε τώρα συνδυάζω το χειροποίητο, ενώ χειροποίητο την άρνεια του ότι φτιάχνεις κάτι από το μηδέν, με το να σχεδιάζω σε υπολογιστή. Σούπερ. Ναι. Πολύ τέλειο αυτό. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Θέλω να μου περιγράψεις μία κλασική σου μέρα στην μικρή σου επιχείρηση. Πώς ξεκινάει, τι κάνεις μες στη μέρα σου, ποια είναι η διαδικασία, όλο. Από το πρωί μέχρι και το βράδυ, το απόγευμα, δεν ξέρω. Πόσες ώρες ξοδεύεις. Είναι πολλές οι ώρες η αλήθεια. Το και φαντάζομαι. Είναι και λίγο απροσδιόριστες. Το φαντάζομαι κι αυτό. Ουσιαστικά η μέρα ξεκινάει ανοίγοντας το κινητό μου, γιατί ουσιαστικά εγώ δουλεύω μέσω Instagram, το μεγαλύτερο ποσοστό της δουλειάς μου είναι μέσω Instagram. Οπότε το ανοίγω και κοιτάω τα μηνύματα τα οποία έχω, που μπορεί να μου έχουν έρθει το βράδυ, μπορεί να έχω κάποιον απάντητο μήνυμα από την προηγούμενη μέρα. Οπότε βλέπω αν έχω κάποια παραγγελία, αν πρέπει να συνεννοηθώ με κάποιο πελάτη και στην πορεία, ανάλογα με το τι έχω, ξεκινάω είτε να φτιάχνω, είτε μπορεί να φύγω από το χώρο μου και να πάω σε εξωτερικές δουλειές για να προμηθευτώ πρώτες ύλες, να μιλήσω με συνεργάτες. Και ουσιαστικά έτσι δομείται και όλη η μέρα. Είτε είμαι σε εξωτερικές δουλειές που αγοράζω πράγματα που χρειάζομαι ή παραλαμβάνω κάποια πράγματα που μπορεί να έχουν προκύψει από συνεργάτη. Όπως για παράδειγμα τώρα, ένα μικρό παράδειγμα είναι οι επιχρυσώσεις που δεν τις κάνω εγώ. Είτε είμαι στον πάγκο και δουλεύω ανελπώς, είτε είμαι μπροστά από το λάπτοπ μου και σχεδιάζω. Δεν είναι όμως ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα, δηλαδή θα πω 10 με 12 θα σχεδιάσουμε, 12 με 1 αυτό. Ο μόνος χρονικός περιορισμός προφανώς είναι Ο μόνος χρονικός περιορισμός προφανώς είναι όσον αφορά τους εξωτερικούς συνεργάτες, γιατί μπορεί να έχουν συγκεκριμένο ωράριο λειτουργίας. Ναι, εντάξει, λογικό. Οπότε οι εξωτερικές μου δουλειές, ας πούμε, γίνονται μέχρι τις 5 και μετά είμαι στον πάγκο. Πόσες ώρες περίπου, ας πούμε, αυτό εδώ το δαχτυλίδι που φοράω. Γιατί εγώ αυτά τα δαχτυλίδια στο έχω ξαναπεί, δεν τα έχω βγάλει από πάνω μου. Αυτός είναι και ο σκοπός. Αυτά τα δύο. Και μάλιστα είχα 2 τέτοια. Είχα και ένα ροζ που το είχα πάρει στο Thrifticon τα Χριστούγεννα. Και μου το είδε μια φίλη και μου το πήρε. Δεν με ρώτησε. Ούτε. Αλλά θέλω να μου πεις, παράδειγμα, αυτό το δαχτυλίδι, ωραία, το οποίο εμένα είναι από τα αγαπημένα μου δαχτυλίδια ever. Χαίρομαι πολύ. Πόσες ώρες σου πήρε για να το φτιάξεις? Το συγκεκριμένο θα πω ότι μου πήρε περίπου... Από την αρχή μέχρι το τέλος. Ναι, από την αρχή μέχρι το τέλος. Αν σκεφτείς ότι πηγαίνω να πάρω κάποιες πρώτες ύλες όπως είπα, θα πω ότι μου παίρνει περίπου 3 ώρες να το φτιάξω. Ναι. Γενικά έχει διαδικασία το κομμάτι του κοσμήματος που πολλοί κόσμος νομίζω ότι δεν το φαντάζεται κιόλας. Δηλαδή μου έχει τύχει πολλές φορές, ακόμη και φίλοι μου να είναι δίπλα μου και να φτιάχνω κάτι και να μου λένε τι κάνεις, ξέρω, πώς γίνεται να σου παίρνει τόση ώρα? Παιδιά, είναι step by step. Εντάξει, όταν κάτι γίνεται με το χέρι σου και παίρνεις το ασίμι και το φτιάχνεις και το καίς και το τρίβεις και τα λοιπά, είναι απόλυτα λογικό, δηλαδή... Έτσι. Μου παίρνουν αρκετές ώρες. Και αυτή είναι και η έννοια του χειροποίητου όμως, και αυτή είναι και η χαρά του χειροποίητου. Ισχύει. Νομίζω. Νομίζω κάθε κομμάτι που έχω φτιάξει έχει κομμάτι μου μέσα του. Και νομίζω ότι το καταλαβαίνει και αυτό ο κόσμος, δηλαδή έχω αυτή την εντύπωση. Ναι, και εγώ το πιστεύω αυτό. Θέλω να μου πεις 3 δυσκολίες που έχεις αντιμετωπίσει μέσα σε αυτά τα 3 χρόνια. Ό,τι θεωρείς εσύ, φαντάζομαι είναι παραπάνω, θέλω να μου πεις τις 3 μεγαλύτερες. Λοιπόν, ωραία. Που θεωρείς εσύ. Η πρώτη δυσκολία που σκέφτομαι αφορά στην αρχή,
Που εντάξει, η αλήθεια είναι ότι κάθε αρχή και δύσκολη που ισχύει, αλλά εγώ θέλω να εστιάσω στο κομμάτι του ότι μου φαινόταν εξαιρετικά δύσκολο να βρω τους συνεργάτες μου. Δηλαδή, από πού θα προμηθεύομαι το ασίμι, πού θα κάνω τις επιχρυσώσεις, πού θα συνεργαστώ για το λέιζερ. Όλα αυτά μου φαινόντουσαν ένα χάος, συν να προμηθευτώ φυσικά τα εργαλεία μου. Ήτανε αρκετά χαοτικό, δηλαδή απλά είχα κάποιες πληροφορίες οι οποίες ήταν έτσι και λέω ωραία, τι να τις κάνω. Ωραία, δεν ήξερα. Αυτό με δυσκόλεψε πάρα πολύ. Μπορώ να πω ότι ακόμη και τώρα κάποιες φορές με δυσκολεύει, αλλά προφανώς δεν είναι αυτό που συνέβαινε στην αρχή τώρα. Δηλαδή έχουν μπει σε κουτάκια οι σκέψεις και δεν είναι τόσο χαοτικές. Αυτό με το κομμάτι της αρχής. Κάτι άλλο το οποίο με δυσκόλευε στην αρχή πάλι ήταν το κομμάτι με τις αντικαταβολές. Είναι μια ιστορία η οποία με έχει πονέσει πάρα πολύ. Και νομίζω και δεν χρειαζόταν να με πονέσει τόσο, γιατί ας πούμε υπάρχουν πολλές επιχειρήσεις οι οποίες λένε ότι έχουμε θέμα με τις αντικαταβολές, από τις 10 που στέλνουμε οι 2 μας γυρνάνε. Εγώ έχω στείλει 2 αντικαταβολές οι οποίες δεν παραλήφθηκαν ποτέ, αλλά με πόνεσε πραγματικά, ακριβώς επειδή έχω χτίσει το προφίλ μου με πολύ κόπο και ξέρει ο κόσμος που θα αγοράσει από μένα ότι είναι χειροποίητο, ότι είναι από το 0, ότι είναι προσωποποιημένα. Οπότε οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι δεν πήγαν να παραλάβουν μου τίναξαν την ύπαρξή μου στον αέρα και ουσιαστικά αυτό το πρόβλημα επιλύθηκε διακόπτοντας τις αντικαταβολές. Δηλαδή ανακοίνωσα ότι δεν υφίσταται πια αυτός ο τρόπος παραλαβής. Πλέον, ακριβώς ξαναλέω, επειδή όλα είναι από το 0 και προσωποποιημένα, αυτό που μπορώ να κάνω είναι να λάβω προκαταβολή και μετά η εξόφληση μπορεί να γίνει με αντικαταβολή. Αλλά πρέπει κάπως να είμαι καλυμμένη κι εγώ. Και δεν είναι τόσο θέμα κόστους, όσο θέμα... Είναι θέμα κόπου. Αυτό. Είναι θέμα κόπου και σεβασμού απέναντί μου από τους ανθρώπους που με επιλέγουν, όπως και εγώ τους σέβομαι φυσικά. Έτσι. Μα εννοείται δηλαδή, αν εσύ θέλεις, ας πούμε, 3 ώρες για αυτό το δαχτυλίδι, το οποίο είναι ένα σχέδιο το οποίο βγάζεις, ας πούμε, συστηματικά. Το να κάνεις κάτι και λίγο διαφορετικό, προσωποποιημένο για κάποιον, σημαίνει ότι σου παίρνει ακόμη περισσότερο χρόνο. Ναι, ισχύει αυτό που λες. Το οποίο στην τελική είναι άδικο. Είναι άδικο. Προς εσένα, βασικά. Είναι άδικο. Νομίζω αυτή είναι η πιο κατάλληλη λέξη. Έχεις δίκιο και η αλήθεια είναι ότι σαν άνθρωπος έχω και λίγο θέμα με την αδικία, το οποίο το δουλεύω, γιατί εντάξει, τέλος πάντων. Αυτό, νιώθω ότι είναι άδικο και με είχε ταλαιπωρήσει αρκετά τότε. Αλλά πλέον έχει βρεθεί λύση σε αυτό. Okay. Γι' αυτό να σέβεστε τις μικρές επιχειρήσεις. Είναι το κλου εδώ. Συμπέρασμα και προτροπή, παρένεση. Θα το βάλω με disclaimer. Για πες. πες το. Τι να πω. Αυτό που πήγες να πεις. Το συμπέρασμα, η παρότρινση, η παρένεση, όλα. Σεβασμός και εμείς σας σεβόμαστε. Κλάμα. Τέλεια. Και η τρίτη δυσκολία. Και η τρίτη δυσκολία, η οποία υφίσταται ακόμη, είναι ότι γενικά έχω την τάση να χαώνομαι. Ειδικά σε περιόδους που είναι πολύ πιεσμένος χρονικά. Το οποίο το δουλεύω, το έχω εξελίξει, αλλά όχι σε βαθμό που να με ικανοποιεί. Δηλαδή, αλήθεια, σε περιόδους που έχω πάρα πολλές παραγγελίες, δεν ξέρω από πού να το αφήσω, δεν ξέρω από πού να το πιάσω. Ναι. Ναι, αλήθεια, σε περίοδους που έχω πάρα πολλές παραγγελίες, δεν ξέρω από πού να το πιάσω και πού να το αφήσω. Δηλαδή, απλά είμαι μια γυναίκα που κυκλοφορεί έτσι στον κόσμο και λέω κάποιος με βοηθήσει. Εντάξει, τα καταφέρνω, αλλά με δυσκολεύει αρκετά αυτό. Εντάξει, εγώ για να πω το θετικό εδώ της υπόθεσης σημαίνει ότι σε νοιάζει. Γι' αυτό συμβαίνει αυτό. Δηλαδή, αν δεν σε ένοιαζε, δεν θα ήσουν έτσι. Οπότε, θες τη θετική πλευρά. Μωρέ, ναι, δεν είπα ότι είναι μόνο αρνητικά, αλλά τώρα λέμε τα προβλήματα. Έχει και θετικά το θέμα. Και τώρα μετά τις δυσκολίες, θέλω να μου πεις 3 στιγμές που γέμισαν την ψυχούλα σου. Τις πιο χαρούμενες, τις πιο... δεν ξέρω, που ένιωσες ότι αυτό που κάνεις έχει νόημα, ότι αυτό που κάνεις αξίζει που το κάνεις. Λοιπόν, θα πω ότι πραγματικά μία στιγμή που τη θυμάμαι ακόμη, που είχε γεμίσει την ψυχή μου, ακριβώς έτσι όπως το λες, είναι η στιγμή που είχα φτιάξει
ένα σχέδιο το οποίο ήταν αρκετά περίπλοκο και μπορώ να πω ότι ακόμη και τώρα που έχουν περάσει 3 χρόνια παραμένει, που ήταν από την πολύ αρχή μου αυτό το σχέδιο, ένα από τα πιο δύσκολα να κατασκευαστεί. Και όταν, θυμάμαι δηλαδή ακόμη ότι όταν το είχα φτιάξει, τι να πω, αρχικά ωριακά είχα συγκινηθεί και πέρα από τη συγκίνηση, θυμάμαι ότι το ανέβαζα, ξέρω εγώ, στο προσωπικό μου προφίλ στο Instagram, στους στενούς μου φίλους και έλεγα παιδιά, το πιστεύετε ότι έχει φτιαχτεί αυτό, δηλαδή δεν το πίστευα. Η αλήθεια είναι ότι συνεχίζω πολλές φορές να μην πιστεύω ότι φτιάχνω. Δηλαδή αυτή η συγκίνηση υφίσταται πολλές φορές και τώρα πλέον το ανεβάζω και στο επαγγελματικό και λέω παιδιά, συγκινούμε που τα φτιάχνω. Αλλά εκείνο ήταν το πρώτο και είχα νιώσει πάρα πολύ περήφανη και σοκαρισμένη με το τι είχε προκύψει. Δεν ξέρω. Είχα νιώσει πάρα πολύ όμορφα. Το βγάζεις ακόμα αυτό το σχέδιο? Ναι, το βγάζω. Το έχεις? Το έχω. Τέλεια, θα το βάλουμε. Δεν το έχω. Δεν το έχω. Εντάξει, θα βάλω ένα ποστάκι. Θα μου πεις ποιο είναι να το βάλω από πάνω. Το έχω, δεν το έχω. Είναι τόσο καλό που γίνεται sold out, Παυλίνα μου. Ισχύει. Αυτή είναι η φάση. Έτσι είναι η κατάσταση. Λοιπόν, μία ακόμη στιγμή που πραγματικά με έκανε πάρα πολύ χαρούμενη, που συνεχίζει να με κάνει, δεν είναι μία συγκεκριμένη στιγμή, είναι γενικά κάθε φορά που έρχεται κάποιος στα markets, ας πούμε, στα οποία συμμετέχω, στις εκθέσεις και βλέπω ότι κοιτάει τα πράγματα που έχω φτιάξει με τόση αγάπη και μου λέει, ας πούμε, μια καλή κουβέντα και βλέπω ότι νιώθει αυτό που νιώθω, δηλαδή μου λέει που ξέρω εγώ τι όμορφα είναι αυτά και όταν αρχίζει και με ρωτάει και άλλες ερωτήσεις πώς τα έκανες μόνοι σου και όλα αυτά και βλέπω αυτόν τον ενθουσιασμό στα μάτια τους, εντάξει, δεν υπάρχει, είναι το κάτι άλλο, γιατί η αλήθεια είναι ότι εμπνέομαι πάρα πολύ από τους ανθρώπους οι οποίοι είναι φωτεινοί και λάμπουν τα μάτια τους και όταν το παθαίνουν ειδικά με τα δικά μου πράγματα, δεν ξέρω, νομίζω συμβαίνει κάτι, μια έκρηξη μες στο κεφάλι μου, χαράς είναι. Αυτό είναι πολύ όμορφο που λες. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό όταν συμβαίνει. Τέλεια. Το εκτιμώ βαθύτατα. Δεν ξέρω την τρίτη στιγμή, κάτι είχα σκεφτεί, ένα μισό λεπτό λίγο να σκεφτώ. Take your time. I'm taking my time. Λοιπόν, και η τρίτη έτσι πολύ όμορφη στιγμή, που μπορώ να πω ότι μου μοιάζει λίγο με τη δεύτερη, αλλά δεν είναι και ακριβώς το ίδιο, είναι οι φορές που λαμβάνω μηνύματα που έχουν παραλάβει τις παραγγελίες τους και μου λένε μου αρέσει πάρα πολύ, τι ωραία συσκευασία, που by the way εδώ να πω ότι τις συσκευασίες είναι ένα κομμάτι της δουλειάς μου, επειδή τις ζωγραφίζω και φτιάχνω πάντα λουλουδάκια. Είναι και αυτό πραγματικά κάτι το οποίο το φροντίζω πάρα πολύ και μου αρέσει και με εκφράζει. Φυσικά να πω σε αυτό το σημείο ότι οι στιγμές που ανέφερα που είναι χαοτικές από παραγγελίες είναι οι στιγμές που δεν αντέχω να βλέπω τα κουτάκια. Γιατί μου παίρνουν έξτρα χρόνο και λέω δεν έχω χρόνο να φτύσω, δηλαδή τι κουτάκια τώρα. Ωστόσο τελικά όταν παράγονται χαίρομαι πάρα πολύ όταν βλέπω την εκτίμηση του κόσμου, ο οποίος κιόλας σε αυτό το σημείο, σε αντίθεση με το πρώτο, έχει παραλάβει το προϊόν, το έχει δοκιμάσει, του άρεσε και ικανοποιήθηκε. Αυτές τις στιγμές μου όντως με γεμίζουν πάρα πολύ. Και μου δίνουν κίνητρο να συνεχίσω βασικά. Θέλω να μου πεις το αγαπημένο σου project που έχεις κάνει μέχρι στιγμής και λίγα λόγια γι' αυτό. Το πιο αγαπημένο σου. Το πιο αγαπημένο μου. Λοιπόν, μέχρι στιγμής νομίζω ότι το πιο αγαπημένο μου project είναι η τελευταία συλλογή που έβγαλα μέχρι στιγμής, που δεν το περίμενα, να πω την αλήθεια. Γενικά, εγώ ξεκίνησα φτιάχνοντας πάρα πολλά κοσμήματα με λίθους, γιατί γενικά μου αρέσουν πάρα πολύ τα χρώματα, οπότε ήθελα να προσδώσω χρώμα στο κόσμημα με φυσικό τρόπο, υπό μία έννοια. Ωστόσο, στην τελευταία συλλογή αποφάσισα να βγάλω μια συλλογή που να μην έχει καθόλου λίθους. Να είναι μόνο ασήμι. Και τρελάθηκα. Δηλαδή, μου άρεσε πάρα πολύ το αποτέλεσμα. By the way, να πω ότι είναι τα δαχτυλιδάκια αυτά που φορά. Θα κάνουμε μετά κοντινό. Έχεις κάνει και το manicure. Ναι. Ναι, το πρέπει. Ναι, που ενώ δεν περίμενα ότι θα μου αρέσει κάτι που δεν έχει λίθους, γιατί νομίζω ότι το χαρακτηριστικό μου ήταν η λίθη. Ξετρελάθηκα, μου άρεσαν πάρα πολύ. Τα φόραγα και με εκφράζανε, που πάλι δεν το περίμενα αυτό για μένα. Γιατί, όπως είπα, είχα πρόσφατα τα χρώματα. Και νομίζω ότι αυτό είναι το αγαπημένο μου μέχρι στιγμής.
Πιστεύω ότι θα αγαπήσω και άλλα περισσότερο στο μέλλον. Αλλά για την ώρα το ψηφίζω. Ως το αγαπημένο μου. Θα είμαστε εδώ να τα δούμε και τα επόμενα. Ναι. Και να δούμε ποιο αγάπησες περισσότερο σε άλλα 3 χρόνια. Μ' αρέσει αυτό το task. Είδες. Θα το κάνουμε ξανά. Πρόκληση. Ελπίζω να είμαι κι εγώ ακόμα εδώ σε 3 χρόνια. Θα είναι. Με περισσότερα views, ελπίζω. Διάσημη. Τώρα θέλω να μου πεις για ένα project το οποίο ετοιμάζεις. Αν ετοιμάζεις. Γιατί μπορεί και να μην ετοιμάζεις κάτι. Αλλά αν ετοιμάζεις κάποιο project, ποιο είναι έτσι λίγο ένα. Ναι. Πώς το λένε. Ένα κλου. Για το τι είναι αυτό. Ωραία. Εντάξει, εγώ θα πω ακριβώς τι είναι αυτό. Τέλεια. Λοιπόν, πρώτη εδώ. Το project το οποίο ετοιμάζω, το οποίο βέβαια η αλήθεια είναι ότι το ετοιμάζω πάρα πολύ καιρό. Και για κάποιο λόγο, δηλαδή ξέρω ποιος είναι ο λόγος, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν έχει επιτευχθεί μέχρι τώρα στο 100%. Είναι ότι ετοιμάζω το e-shop μου. Ναι. Απλά αυτό που συμβαίνει είναι ότι το ετοιμάζω λίγο με το πάσο μου. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει ροή μέσω του Instagram και στις εκθέσεις που πηγαίνω, οπότε δεν είναι η πρώτη μου προτεραιότητα. Φυσικά θα ανοίξει άλλους ορίζοντες, το αντιλαμβάνομαι αυτό. Έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά από πίσω, αλλά δεν είναι ακόμη έτοιμο. Αλλά το ετοιμάζω. Είναι το project που ετοιμάζω. Πότε θεωρείς ότι θα είναι έτοιμο? Αυτή τώρα η ερώτηση γιατί έτσι. Γιατί μπορώ. Θεωρώ και θέλω να θεωρώ και να ελπίζω και να πιστεύω ότι θα είναι έτοιμο μέσα σε αυτό το έτος. Ωραία. Αλλά δεν θέλω να πω τίποτα άλλο πάνω σε αυτό. Εντάξει, το ακούω. Ναι. Εντάξει, θα σου στείλω μήνυμα. Θα το θυμάμαι. Ναι, το θυμάσαι. 31 Δεκέμβρη θα σου στείλω. Τι γίνεται, Παυλινάκη, με το e-shop? Πού είναι? Περιμένουμε εδώ πέρα, το κοινό έχει γράψει σχόλια στο YouTube που είναι το post, το e-shop. Τέλεια. Αυτή η ερώτηση μου αρέσει πάρα πολύ. Ωραία. Να ξέρεις. Θέλω να μου πεις ένα πράγμα που έχεις μάθει για σένα. Ως Παυλίνα. Ωραία. Άσχετα από τα κοσμήματα, από το. Άσχετο τελείως. Ένα πράγμα που έχεις μάθει για σένα ως Παυλίνα αυτά τα 3 χρόνια που έχεις το Pav Creations. Λοιπόν, κάτι που έχω μάθει για μένα, το οποίο είχα μια υποψία ότι ισχύει, αλλά το επιβεβαίωσα, είναι ότι είμαι αρκετά προσαρμοστική σαν άνθρωπος. Υπό ποια έννοια το κατάλαβα μέσα από τη δουλειά μου? Υπό την έννοια ότι προφανώς επειδή εγώ δεν είχα καμία γνώση πάνω σε αυτό το αντικείμενο, όταν μου προέκυπταν παραγγελίες κοσμημάτων που δεν είχα ξαναφτιάξει κάτι παρόμοιο, έπρεπε να βρω τον τρόπο να το κατασκευάσω, να το δημιουργήσω. Και κάθε φορά ο τρόπος δεν ήταν παρόμοιος με την προηγούμενη φορά. Οπότε προσαρμοζόμουν στην εκάστοτε περίπτωση πώς πρέπει να το προσεγγίσω, πώς πρέπει να βρω τη λύση και τελικά την έβρισκα. Δηλαδή μέχρι στιγμής, εντάξει, υποθέτω ότι κάποια στιγμή μπορεί να υπάρξει που να πω αυτό δεν μπορώ να το κάνω, γιατί σε όλο υπάρχει κάποιο όριο και όλοι έχουμε τις δυνατότητές μας. Αλλά μέχρι στιγμής η προσαρμοστικότητά μου θεωρώ ότι με έχει βοηθήσει να αντεπεξέρχομαι στις προκλήσεις που μου έρχονται. Και αυτό το επιβεβαίωσα μέσα από τη δουλειά. Πίστευα ότι ίσχυε, αλλά το έχω δει να υλοποιείται πολλές φορές. Τέλεια. Ωραία. Μία ερώτηση, η οποία είναι άσχετη με όλα αυτά τα δημιουργικά που λέμε, τελείως άσχετη, που είχα σκεφτεί και το είχα πει και στο προηγούμενο, είχα σκεφτεί πάρα πολύ για το αν θα τη βάλω τελικά ή όχι στις 10 αυτές ερωτήσεις. Είναι πιο πολύ πρακτική ερώτηση. Ωραία. Και η ερώτηση είναι, αξίζει, θεωρείς, στην Ελλάδα του 2024 να ανοίξει κάποιος μια μικρή δική του επιχείρηση? Ένας σαν εμένα και σένα, και όχι ας πούμε ότι έχει 5 εκατομμύρια στην άκρη, δεν μιλάμε για αυτή την κατάσταση. Ούτως ή άλλως με βάση τη δική μου εμπειρία θα το απαντήσω αυτό. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει αυστηρή απάντηση σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν υπάρχει ένα ναι ή ένα όχι το οποίο να μπορεί να τεκμηριωθεί. Εγώ αυτό που θα σου πω είναι ότι αξίζει να κάνει κάποιος κάτι που το θέλει πάρα πολύ. Δηλαδή εκεί έγκυται η αξία οποιοδήποτε πράγματος κάνουμε. Η μικρή επιχείρηση έχει 1000 δυσκολίες.
φυσικά και χίλια καλά. Όπως πιστεύω κάθε επιλογή που κάνουμε στη ζωή μας. Αν με ρωτάς, εγώ αν γύρναγα το χρόνο πίσω, θα το ξανά κάνω αυτό το πράγμα 1000 φορές και ακόμη και αν τώρα μου έλεγες ότι ξέρεις, σήμερα ξεκινάς, δεν σε ξέρει κανείς, με κάποιο τρόπο σου αφαιρέσαμε τις γνώσεις από το μυαλό σου, πάλι αυτό θα έκανα. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα το πρότεινα σε κάποιον. Γενικά πρέπει να έχεις στομάχι, πρέπει να το θες, πρέπει να είσαι από πάνω, να προσπαθείς. Είναι κάτι εξαιρετικά απαιτητικό. Απλώς στο δικό μου mindset και στη δική μου ύπαρξη όλο αυτό τέριαζε, γιατί ρε παιδί μου είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχω ως προτεραιότητα το να κάνω κάτι το οποίο με εκφράζει, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν θέλω να μπορώ να βιοποριστώ από αυτό. Καλά, προφανώς. Άλλη μόνο. Δεν είναι τόσο προφανές. Κάποιοι μπορεί να θέλουν απλά να κάνουν το κομμάτι τους, ρε παιδί μου, και να εκφράζεται η ψυχή τους. Και πώς ζουνε. Μπορεί να έχουν άλλους τρόπους, δεν ξέρω. Γι' αυτό το τόνισα στην αρχή. Ναι, εντάξει, οκ. Ή μπορεί να ζουν καλά με τρώγοντας πάγο. Δεν ξέρω τι κάνει ο καθένας. Ναι, οκ. Ενδιαφέρον αυτό. Αν κάποιος το κάνει, θα ήθελα να μάθω πώς. Εγώ το έχω προτείνει πολλές φορές στον κόσμο, αλλά και εγώ η αλήθεια δεν ξέρω κάποιον. Γιατί η πρότασή μου δεν απέτυχε. Έχει πάρα πολλές δυσκολίες. Δεν είναι κάτι που μπορώ να πω ναι, αξίζει. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να πω δεν αξίζει. Οκ. Έχει να κάνει με τον άνθρωπο, πόσο έτοιμος είναι κάποιος. Όχι έτοιμος να αντεπεξέλθει σε όλα αυτά που έρχονται. Έτοιμος να είναι παρόν σε όλο αυτό. Ό,τι και να είναι αυτό. Θεωρώ ότι, και κάτι το οποίο έχω πει πάρα πολλές φορές για τη δική μου δουλειά, ότι όταν κάτι το θέλεις και το αγαπάς και το κυνηγάς, θα το πετύχεις. Όχι γιατί η κίνηση ή οποιαδήποτε που θα κάνεις θα είναι πετυχημένη, αλλά γιατί ακόμη και η αποτυχημένη κίνηση που θα κάνεις, επειδή ακριβώς το θέλεις, θα σου μάθει κάτι, θα σε οδηγήσει σε μια άλλη κίνηση και γενικά θα βρεις τον τρόπο να το κάνεις να πετύχει ακριβώς επειδή θέλεις. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν έχει δυσκολίες από πίσω. Σε αυτό που λες το τελευταίο γενικά συμφωνώ πάρα πολύ. Νομίζω το έχουμε ξανασυζητήσει αυτό. Είναι κάτι που το συζητάω πολύ συχνά, η αλήθεια. Δεν θυμάμαι πού και πότε. Σίγουρα σε κάποιο market ήταν. Ναι. 1000% σε αυτές τις πολλές ώρες. Αλλά νομίζω ότι το είχαμε ξανασυζητήσει αυτό από τις πρώτες φορές κιόλας. Ότι εκεί είναι το ζουμί όλο. Ναι, πράγματι. Ακόμη και στις δυσκολίες και στα λάθη. Μα ούτως ή άλλως από τα λάθη μας μαθαίνουμε. Που εντάξει, αυτό είναι κάτι που έχει χιλιοϊπωθεί, αλλά τελικά από πίσω κρύβεται ένα κομμάτι μεγάλου πόνου. Ναι, αλλά είναι αλήθεια. Και ένα κομμάτι μεγάλης χαράς τελικά και λύτρωσης, όταν αποκτάς πραγματικά αυτή τη γνώση και την έχεις αποκτήσει από τη δική σου εμπειρία και τη δική σου πορεία και όλα αυτά. Τα λάθη και τα ρίσκα και όλα αυτά είναι μέσα στο πρόγραμμα και είναι ένα κομμάτι αρκετά δύσκολο στο επιχειρήν. Αλλά εμένα μου έχει ταιριάξει πάρα πολύ. Χαιρόμαστε πολύ γι' αυτό. Και μία τελευταία ερώτηση. Η οποία υπάρχει εκεί, είναι bonus. Όχι, υπάρχει. Γιατί να μην υπάρχει? Δεν ξέρω, νομίζω ότι αυτή ήταν η τελευταία. Όχι, η τελευταία είναι λίγο έτσι πιο χαρούμενη. Ωραία. Θέλω να μας πεις τι ονειρεύεσαι για το μέλλον του Pav Creations. Εκτός από το site. Άστο το site. Καλά, το site δεν ξέρω αν το ονειρεύω. Ονειρεύομαι να φτάσει όσο πιο ψηλά μπορεί, να το μάθει όσο περισσότερος κόσμος γίνεται, ουσιαστικά να φτάσει και σε άλλες χώρες η φήμη του Pav Creations, που ευτυχώς έχω υπάρξει αρκετά τυχερή και έχω κάποιους πελάτες στο εξωτερικό, οι οποίοι κιόλας είναι σταθεροί, που με έχει χαροποιήσει πάρα πολύ αυτό. Αλλά θα ήθελα να γίνει ακόμη πιο γνωστό. Τώρα κάτι πολύ συγκεκριμένο να σου πω, δεν ξέρω. Δεν θέλω να πω κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Δεν είναι ότι δεν έχω πλάνα φυσικά γι' αυτό. Τα πλάνα υπάρχουν κάθε μέρα και ανυπομονώ να υλοποιήσω πράγματα συνέχεια. Αλλά πραγματικά η δική μου επιθυμία είναι να το μάθει και να το αγαπήσει όσο περισσότερος κόσμος γίνεται. Οκ, τέλεια. Εμείς ήδη το αγαπάμε πάντως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Και νομίζω ότι όσο περισσότεροι άνθρωποι το βλέπουν, τόσο περισσότερο θα το αγαπάνε. Ευελπιστώ κι εγώ αυτό να υφίσταται και να συμβαίνει και το πιστεύω φυσικά, αλλά ναι. Τέλεια.
Και τώρα είναι η bonus ερώτηση. Έτσι για το. Όχι, είναι πολύ απλή η απάντηση. Πώς σε λένε? Όχι. Το είπα στην αρχή. Ναι, επίσης. Πόσο χρονών είσαι? Δεν μας αφορά. Λέω Ο καθένας είναι όσο νιώθει σε αυτή τη ζωή. Εξάλλου από την ηλικία σου το είπα και τη δικιά μου. Θέλω να μας πεις πού μπορούν να σε βρουν τώρα στα κοντά. Live. Κάπου που θα είμαστε μαζί. Με το Thrift-Con, φυσικά, 6 και 7 Απριλίου. Τέλεια. Στο παλιό Μακροστάσιο του ΟΣΥ στον Γκάζι. Που ανυπομονώ πάρα πολύ γι' αυτό, όπως και εσύ υποθέτω. Ναι, προετοιμαζόμαστε. Αυτά είναι τα πιο κοντινά. Και μετά θα είμαι και στη Δημοτική Αγορά της Κυψέλης για μια εβδομάδα. Τι λες? Ναι, λίγο πριν το Πάσχα, αλλά αυτό είναι λίγο πιο μετά. Οκ, τέλεια. Άρα, σούπερ. Τέλεια. Μάλιστα, ευχαριστούμε πάρα πολύ, Παυλίνα, για αυτό. Εγώ ευχαριστώ, Βάσια. Όχι, εγώ ευχαριστώ. Ήταν κάτι που πραγματικά το περίμενα με πάρα πολύ χαρά και ανυπομονησία. Όντως. Και εγώ είναι αλήθεια και μας πήγε λίγο λάθος. Εντάξει. Συνέβη όμως, αυτό είναι το σημαντικό. Ναι, συμφωνώ. Τα καταφέραμε. Ισχύει. Τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είδατε το βίντεο. Ελπίζω να το είδατε μέχρι εδώ. Θα υπάρχει φυσικά και το όνομα της Παυλίνας κάτω στο κουτάκι πληροφοριών κτλ. Και εδώ θα το γράψω και κάπου εδώ. Πάνω. Κάπου εδώ. Μπράβο. Follow, like. Follow και like στο Instagram. Και φυσικά κάντε και ένα like, κάντε ένα subscribe και το κουδουνάκι. Λοιπόν, πρέπει να μάθω να το λέω αυτό το ποιηματάκι ακριβώς. Τις προηγούμενες 2 φορές δεν το έχω πει ακριβώς. Δεν πειράζει, τώρα νομίζω το πήγα λίγο καλύτερα. Like, subscribe και πατήστε και το κουδουνάκι για να έρχονται ειδοποιήσεις. Και άμα θέλετε να κάνετε και κανένα σχόλιο, κάντε και κανένα σχόλιο. Άμα θέλετε να ρωτήσετε κάτι άλλο την Παυλίνα, γράψτε το και θα κάνεις μετά live στο Instagram. Έτσι. Ναι. Όδα. Αυτό. Κάνω και live, χαμός. Ακολουθήστε τη Βάσια, παιδιά, αξίζει πάρα πολύ. Και subscribe. Εγώ το έχω κάνει και τα δύο. Βασικά πια 2. Έχω κάνει και εγώ subscribe. Και like σε όλα τα βίντεο, είναι φοβερή. Και κάποτε θα γίνει διάσημη, πάρα πολύ μεγάλη διασημότητα και θα τη βλέπετε στο Μέγκα, στον Αντένα και σε όλα τα κανάλια. Κλάμα. Κλάμα. Κοίτα, δεν θα ήθελα να είμαι σε κάποιο κανάλι για να είμαι πολύ ειλικρινής. Στο YouTube! Αυτό, το ακούω. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας!